Και στη φυλακή τέτοιος άχρηστος, η γκράτσα γκρούζα, με έχεις πάει στα νεύρα. Φύγε από εκεί να τα κράτα εδώ να τα ανοίξω. Σιγά. Πού πας ρε, στον τοίχο πας ρε, πού ρε. Όχι ρε, πόρτα. Ληστεία, όλοι τα χρέα ψηλά, αλλιώς θα σας ψεκάσουμε το νεροπίστολο. Όχι νεροπίστολο, δεν είπαμε, δεν θα λες. Ελατάκια. Καλημέρα, ρε παιδιά. Να κάνω κανένα καφεδάκι πριν αρχίσετε. Τι λες ρε, τώρα μας δουλεύεις? Παιδιά, ένας καλός καφές πάντα βοηθάει στη συγκέντρωση. Να κάνω δύο καπουτσινάκια. Ξέρεις κάτι, εμένα δεν μου ακούγεται και τόσο κακή ιδέα. Έχουμε ακούσει και τα καλύτερα για το μαγαζί του τύπου, έτσι. Βγάλε ρε, έχεις κάσει, βγάλε. Κάνε μας δύο τέτοια. Έλα, πουλάκια μου, ορίστε. Ωραίος φαίνεται, έτσι. Για πιες να δούμε. Αμάρε, τι πράγμα είναι αυτό, από πιτσιρίκι πίνω καφέ, τέτοιο ωραίο χαρμάνι ρε αδερφέ, τι έχεις κάνει εδώ πέρα, δηλαδή, τραβαθούμε. Το μυστικό είναι στην αγάπη για αυτό που κάνουμε και την ποιότητα του καφέ. Ρικάρντο Μορέλι. Μία κούπα μπορεί να σου αλλάξει τη μέρα. Να σου πω, θα οργανωθούμε τώρα να κάνουμε μια ληστεία της προκοπής. Αυτό είναι από άλλη διαφήμιση, έτσι, δεν τα κλεβματάκια, σάιντε. Έλα, ξεφτέρι. Πάνε πάρε από εκείνα τα σακουλάκια να έχουμε όταν οργανώνουμε την επόμενη ληστεία να πίνουμε, ωραίο είναι. Ρε παιδιά, τι θα λέγατε να δουλέψετε εδώ σαν μπαρίστη? Δεν είναι κακή ιδέα. Περισσότερα λεφτά χαλάω στα καλσόν για να πάμε για ληστείες. Εγώ αυτά τα ρηγαία από τη φυλακή τα έχω, να τα βγάλω μια από πάνω μου. Άσε ρε που κάθε μέρα θα πίνουμε τέτοιο ωραίο καφέ, ρε. Ρε εσύ τι κάνεις ρε, γιατί τα έφερες αυτά στη δουλειά? Τώρα είμαστε κανονικοί βρε, δουλεύουμε, άστα αυτά. Να σε πάρε, πάρε αυτό, εδώ, καφέδες.